και όσοι μας τιμήσατε σήμερα και δεν είστε εδώ. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και να το πούμε όλοι μαζί και να χειροκροτήσουμε όλες τις άλλες παρατάξεις που δώσαμε μαζί αυτόν τον αγώνα για την πόλη μας. Και όλοι μαζί ενώνουμε δυνάμεις. Όλοι μαζί ενώνουμε δυνάμεις από σήμερα το βράδυ για να αλλάξουμε την πόλη μας. Γιατί αυτή είναι η εντολή που λαμβάνουμε σήμερα από τους συμπολίτες μας. Αυτή είναι η ευθύνη που αναλαμβάνουμε όλους αυτούς τους μήνες. Περάσαμε και ζήσαμε πολλά. Και ζήσαμε στιγμές μοναδικές που θα μας συνοδεύουν για πάντα. Όλους αυτούς τους μήνες, ειδικά στο ξεκίνημα, αντιμετωπίσαμε τεράστιες δυσκολίες. Στην αρχή θυμάστε, ελάχιστοι πίστευαν ότι σήμερα θα βρισκόμασταν εδώ. Πολύ λίγοι. Και μέρα με τη μέρα προχωρούσαμε και γινόμασταν περισσότεροι. Και μέρα με τη μέρα όλο και περισσότεροι πιστέψαμε στην αλλαγή στην πόλη μας. Όλο και περισσότεροι αισθανθήκαμε ότι τώρα είναι η ώρα να αλλάξουμε την πόλη μας. Σήμερα που ήμασταν στα εκλογικά κέντρα, πολλοί συμπολίτες μας στην συζήτηση που κάναμε με αγκάλιαζαν, με αυτό που μου ζητούσαν όλοι ήταν να δικαιώσουμε την επιλογή τους. Σήμερα όλοι οι συμπολίτες μας έδωσαν την εμπιστοσύνη και περιμένουν πάρα πολλά από μας. Πάρα πολλά. Μας χαμογελούσαν, μας έκλειναν το μάτι, μας έλεγαν από το πρωί σήμερα ότι από σήμερα το βράδυ πρέπει να δουλέψουμε πολύ και πρέπει να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις μας. Και από σήμερα το βράδυ έτσι σκεφτόμαστε. Από σήμερα το βράδυ αυτή είναι η ευθύνη μας, αυτή είναι η αποστολή μας. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω όλες και όλους για αυτόν τον αγώνα που δώσαμε. Φτάσαμε στο τέλος της εκλογικής περίοδου. Από σήμερα όμως ένα ακόμη πιο όμορφο ταξίδι ξεκινάει. Από σήμερα αυτό που ήταν το σύνθημά μας, το αξίζουμε περισσότερα, θα το αλλάξουμε. Θα πετύχουμε περισσότερα. Θα κάνουμε αυτά που πρέπει για τον τόπο. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Και εμείς εδώ και όσοι μας στήριξαν και όλες οι άλλες παρατάξεις στην πόλη μας. Όλοι μαζί. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά όλους τους εθελοντές που ήταν κοντά μας όλη αυτή την περίοδο. Όλους εκείνους που πάλεψαν περισσότερο και από μένα. Όλους εκείνους που τα παράτησαν όλα, ήταν όλη τη μέρα εδώ στο εκλογικό κέντρο, όλη τη μέρα στις γειτονιές, όλη τη μέρα να τρέχουμε για τον κοινό σκοπό. Θέλω να ευχαριστήσω τους 82 υποψηφίους του συνδυασμού μας. Και εκείνους που εκλέγονται και εκείνους που δεν εκλέγονται. Και οι 82 συνεχίζουμε όπως ξεκινήσαμε.